Κιλιαρία, Στέφανος Κίκος και εγώ θα σχολιάσουμε το παιχνίδι που θα αρχίσει σε κάνα 20 λεπτό. Πρώτο μπαμ, παιχνίδιο Καταρίνα. Μπρόνζ είναι τι περιμένεις. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι ο Πέτας θα το πάρει εύκολα αυτό το game, πιστεύουμε. Επειδή είναι sport και ο ποιος είναι bronze. Ποιος ο bronze είναι bronze. Είναι λίγο δύσκολο. Και θα πανάρει και... Δεν θα πανάρει σε 5. Θα πανάρει Πάνθεον. Σε αυτή την επιλογή. Πες μας πώς νιώθεις better το δικτάριο. Δεν είδα εσύ που πετάς που σου κάνω το Facebook. What is broken can be reforged. Σιγά. Εδώ βλέπουμε πόσο σου περνάει. Δεν θα αποκτήσει. Εδώ, τώρα βλέπω μια σούψη του το πανάρα. Θα ξέρω πικρικός, όφι ώρα. Σκάστε ρε μαλακίες. Αγγελία. Είσαι γκέι. Εδώ το team του Αχιλλέα Λέα είναι Riven, Yasuo, Sako και Vayne Malphite. Για την πάλι είναι Garen, Yi, Annie και Timo. Έχετε κόμμα. Αυτή είναι στην απώλεια που δεν θα δώσει πίτα. Είναι εξηγήσει. Τι άλλο μαλακίες. Δεν το άλλαξα εγώ. Έχω μήπως φίλους όσο εδώ. Ακόμα και θέλω να έχω όλους φίλους. Τι να δείξει. Όσο έχω. Θα έχω Ποιος είναι αυτός. Πώς φίλους θα παίρνουν 300 φίλους να βρουν. Αυτό είναι το πήγα να ξέρει. Έχω χάμε στα μάνα μου. Στο φίλος μου χάμε. Έχω 300 φίλους. 300 δεν έχω. Έχω 300 πάλι. Και έχω Εδώ διαγράψει. βλέπουμε το υπέροχο bronze με Sako, με flash και smite. Έχω διαγράψει και ένα παιδιά. Έκανα. Δεν θα πάρει ο Σάκο, ρε. Και αρχίζει το game. Κάτσε ρε. Το άχυρα είναι. Κάτσε ρε, δεν το πιο πάνω. Ρε ηλί. Α, Σάκο πήρε ignite τελικά. ελπίζω να ξέρει τι κάνει με το ignite. Εδώ βλέπουμε τη γυμναστική του Θεόνου. Κουράστηκε.
Θέλει τώρα να το παίξει αστείο στο stream. Δεν έχουμε κάμερα, ρε πούστη. Γιατί? Περίμενε. Εσύ ότι βάζουμε μαλάκες. Κάτσε να δω. Εντάξει, έχουμε. Εκρίνεται. Εδώ βλέπουμε το Λάρι να κοιμάται. Εδώ πρέπει η κάμερα αυτό μας και λέει. Αχιλία Λέα, θα το πάρεις στο game ή όχι? Όχι. Αχιλία Λέα, εσύ είναι μπας. Αχιλία Λέα, ο Στέγιος είναι μπας. Αχιλία Λέα, ο Μπικίκος είναι μπας. Α, όχι, μπράβο, το βρήκες. Γιατί Θα σου ζω. κάνεις ηλίθι μου. Τι μαλάκες είναι. Εμείς θα το αναβάσουμε αυτό το βίντεο. Το ανεβάσουμε. Ναι. Άμα είναι καλό και δεν εμφανιστεί ο Νικόλας ξανά. Ο γείτονας. Είμαστε στο σπίτι του κάποιου. Έχουμε έναν Silver στην ομάδα. Μπορεί να έχει πέσει. Πού το ξέρεις? Να ρε μαλάκα, δεν βλέπεις. Αυτό εδώ τι είναι. Δεν έχεις φτάσει ποτέ Silver, καημένο. Μου λέτε τι κατηγορία που έχεις πάσει μπήκα οπότε τι ήταν, Γούντεν 5. Έτσι. Ναι. Μπρος δεν είναι να μπήκες ποτέ. Νομίζω δεν είναι σένα, αλλά... Αρχίδια. Εδώ θα μιλήσουμε, θα πάρω μια συνέντευξη του Πικίκο. Λέγε. Πώς είσαι έτσι ρε φίλε. Αυτό μαλλί, το πέρα. Πώς νιώθεις γι' αυτό. Έφερε, δεν έχεις μικρόφωνο. Αυτό δεν είναι μικρόφωνο, πώς είναι. Α, εσύ το βάζεις στο πίσω. Βάλε, Αχιλία Λέα, αυτό δεν φαίνομαι. Εγώ δεν φαίνομαι. Χάνει πίσω. Ας να μην φαίνεται. Κάτσε ρε Twitch. μαλάκα. Jungle. Top. Sorry. Support. Support ή Τίμο Γιάννη. Άνι. Team Mid. Ναι. Εντάξει. Ή το. Όχι, εσύ όταν έχει. Top είναι γκάρε με TP. Για δε ρε Πικίκο, δεν βλέπω ρε. Πλάκα. Απλά στο τίμο θα τον ρολάρει. Μπορεί να έχω το top και σε ρομπότ. Ναι. Τρόλ κιόλας. Τι λες ρε. Στο Βασικά bronze. παίζει, παίζει. Bronze είναι, τρόλ κάνουμε. Πάρ' το πόδι σου. Στέγιο, πάρ' το πόδι σου. Άμα δεν σχοληθείς. Άρα δηλαδή Να αρχίζει. δεν μπορώ να ξαναπώ το Facebook. Πω παιδιά, θέλω να μας κάνετε subscribe, like στο βίντεο. Θα σας συνδέσω στο Facebook, στη σελίδα μας. Έχω ρε μαλάκα. Αρχίζει το game. Πώς θα λέγεται. Κάτσε πριν να χαμηλώσω του LOL την προηγούμενη φορά που ήταν ηλίθιο. Learn from your mistakes. Αλλά είναι τόσο. Και αρχίζει το μεγάλο game. Welcome to Solar's Rift. Πρώτη είναι. Ω, τρίτη μέρα. Τι ρούνους έχεις? Full damage. My Καταπληκτική hands are ρούνη. stained. Πόσο armor έχει. Καθόλου. Πόσο. Όσο αρχίζει. Γιατί τόσο? Το. Δεν έχει. Όχι, armor. Ναι. Συν 6. Άλλο είναι damage, έτσι. Είναι στο δίκο. Να, εκεί είναι πέρα. A sword mirror. Όχι, ρε Πόσο. μάλλον. Δεν τον είδα. 30 seconds until minions Ναι, πέρα. spawn. Πόσο. Άτος, καλά είπα. Ντουο. Burdens of the past. Πάει το lane. Μπα. Καλύτερα θα παίρνω εγώ τέτοιο. Αυτοί θα μοιράζονται το XP μάλλον. Αλλά στο bot πρέπει να φύγει ο Malphite. Να έρθει σε ένα top. Πες το με G, ομάδες. Minions have Πώς να spawned. πάρεις τέτοιο λεκιάς. Να, So long has να wandered. πάρεις. Δεν βλέπω. Δεν χρειάζεται να βλέπεις. Μα εγώ δεν κόμμα σπίτι μου, φίλε, άμα θέλω σε δύο. Τα μαξάρα ε. Όχι αυτό τι κάνει. Έρθεις. Arcade. Άντε πείτε κάτι ρε παιδιά, μιλήστε. What conflict awaits? Ρε μάλακα. Το πες να είναι ότιμο. Θα το δω. Όχι, έφυγε.
is not lost. Φυσικά. Δεν ξέρω τι πάω. Τέλεια. Αλλά δεν χρειάζεται. Το βλέπω. First blood. Και... Ναι. Άλλο. Πάει. Δεν ξέρω αυτή, ρε. Δεν ξέρω τι μάλλον. Twitch. Serve the greater good. Ναι. Μπα. An ally has been slain. Ω, μαν. Πόσο έχει. Λάς. Άσε. Τι είναι αυτά ρε μάνα. He has been slain. Όχι, ποιο να μου τι φίλοι. Εμένα λες. Όχι ρε μάνα. Δεν συνήθιζα. It must come to pass. Μαλάκα είδες τον... Ω, How should I conceive? άραγε. Φάζα μέσα. Τι είναι αυτός ρε μαλάκα. Μόλις ήρθε ξανά έχασε τη ζωή του. Θα δώσω χρόνο. My spirit is not lost. An ally has been slain. Παιδιά, όποιος θέλει πουλάω account. Δεν είναι θετικά. Learn from your 4. mistakes. Πόσους παίκτες. Εντάξει. Skin. Κανονικά. Πόσα. 5. They've crossed the line. Περίμενε. Λάς. Έχεις το μαλακά. Choose your own. Όχι ακόμα, όχι, όχι, κάνω το μήνυμα. Αυτά είναι. Νομίζω τώρα δεν παίζει ο άλλος. Ναι, τι δεν plays ρε μαλάκα με αυτούς τους ηλίθιους εδώ πέρα. Πλάκα μου κάνει. The place. So long I've wandered. Πρόλαβα. An ally has Ωραία, been Βαρύς. slain. What conflict Είναι 6-3. Πότε πήγε. Πάτε. Όχι ρε μαλάκα. Ρεζία ρε μαλάκα, δεν... Θυμήθηκα τις παλιές καλές εποχές του χρόνου. Ωραία, δεν με ανεβάζει. Όχι, burdens μπρο. of the past? Δεν. Θα με βάζει δρόμο. Όχι, είναι το δρόμο. Από ό,τι δεν κάνει... So long I've wandered. Κάτω. Ναι, Ναι, κάτω. ωραία, κάνω. Καλά το λέει. Δεν σου πέρα πόσο φάμε χάνει. Ω, What conflict of Μπορεί να πάει και μου καταλαβαίνεις. έχει βάλει κανένα. Μετά άμα είναι να φέρω σάκο, από το τόλι να μας δώσει τα violence γάντια and violence? και εσύ να πες τα μαράκια σου. Ναι. Your spirit is not lost. Πώς τελειώνουμε. Μαλάκα, δεν ξαναπέζει ο Κάριν. Πάτε, θα παίξω εγώ. Γιατί, επειδή δεν ξαναπέζει ο Κάριν. Θα γυρίσει το γκέι. Άμα είναι τελειωμένο το game αυτό. Άμα θα άκουσα από εδώ και... Learn from your mistakes. Τι με αυτό το τέλος. Πρώτα αυτό, μάλιστα. Κοίτα. Sword merits its own. Λάρη, Αν πάρει όλη τη... δεν μ' αρέσουν οι... Εσύ δεν το χειρίστηκες καλά. Τι θες να κάνω τώρα. Θα έρθει τον Τζάνι σε λίγο Τι τζάνγκλερ. και όλα τους χειάζεται το λάδι. Master Yi. Αυτό το χαμηλό life που έχεις ρε φίλε. How should I Πάντα proceed? πει. Δεν είναι να έχω δει και το χάος. Κοίτα αυτό. Ναι ρε, μόνο αυτό περιμένει, αρχώσε μου. Πήγαινε μπει, πάμε να τη θέση και έχεις την αέρα. Όταν είναι το όνομα της CB, Τι κάνει ρε μάλακα. Ετοιμάται από τώρα, δηλαδή πατάει W και τώρα κινήσει. Και μετά πάει μπαίνει. και τι ξέρει τα...
Είναι αυτά ρε μάλακα. Οκ. Βλέπουμε ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Ακριβώς αυτό. Understand. Δεν μπορώ να βλέπω τα πράγματα. Ακριβώς αυτό. Εσύ τι είναι αυτό. Unstoppable. Και στη λες κατά κάνεις. Γιατί δεν τρέχω τουλάχιστον. Ενδιαφέρον. Κάνω. Ναι, ο Τίμο είναι πιο ηλίθιος μάλλον. Βασικά ο Σάκο είναι πιο ηλίθιος. 5-0-2. Ποιος? Ο Σάκο. 5-0-2. What conflict awaits? Δεν έχω και. Καλός είναι ο Σλάκος. Δεν είναι κάτι κάνει. Δεν έχω τα κύρια. How should I proceed? Μαλάκα. Τι άτομο είναι ο άλλος, θα κάνει. Ναι. Λίγη ζωή και... Πάθε το story damage. Το νιώθω. Τι κάνει ρε μαλάκα, που θα πεις πολύ παρακάνει, τι γίνεται. Ρε μαλάκα, An ally has been Ακόμα δεν slain. έφανε. πώς γίνεται αυτό ρε μαλάκα. Ακόμα Εντάξει, δεν έφανε νεβί φαντάζομαι. εντάξει μπρόζ είναι ρε μαλάκα, αλλά όχι και έτσι, έλεος δηλαδή. Αφού είναι καλά, So long I've wandered. Γάρε είναι μαλάκα. Λέα, και δεν έφανε νεβί φαντάζομαι. Ακόμα. Δεν έφανε νεβί. Αυτός παίζει. Υπέροχα, δεν χρειάζεται καν να βάλω εγώ, θα βάλω ένα τώρα, μπας και μου έρθει Πάντως μια άλλη. συνέχεια και ένα kill. Ναι. Learn from your mistakes. Να δω πώς θα ρίξεις ό,τι πήρα εκεί. Εντάξει, αυτό είναι. Εκεί. Αλλά άμα δεν νοιάζει ποιος θα πάρει. Άμα πάρει, άμα δεν πιστεύει. Ρε μαλάκα, αυτό το κάνει ξέρει τι κάνει, πάω, φεύγω αυτό το πάντα, γεια. Πάω μη. Αστέρα. Τραβάνε ρε μαλάκα, για αυτό πάει αυτό. 0-3 έχει. Choose Γεια your σου. own path. Είναι καλή. Η Άννη έχει 3-1. Τι Άννη είναι καλή ρε μαλάκα, κάτι δεν πάει. Kill. Είναι το δικό μου kill. Ήτανε. Ο Σάκο ρε μαλάκα. Ο Σάκο το πήρε. Ο Σάκο το πήρε. Μαλάκα. Burdens of the past. Δεν Drake. 0-10. Δεν Drake. Αμφιβάλλω από το ίδιο Learn from your γύρω. mistakes. Να τους παίρνει το farm εκεί πέρα στο... Τουλάχιστον και να κάνει defend αυτό το πώς. Άντε, για. Τι κάνω. Το είδες. Γιατί ο Σούτσε απέζει ρε μαλάκα. Has been slain. Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Δεύτερη. Δεν ξέρω γιατί άνοιξε, δεν ξέρω καν. I've wandered. Θα κάνω ακόμα με το Γιασό. Έχει και ούτε. Δεν κάνει ulti ρε μαλάκα. Ας το τρίτη. Κοίτα. Τι μα! What conflict awaits? Στο διάλογο δεν είναι, τα χείλη. Πάμε G. Προ, είσαι προ. Λέα, είσαι προ. Εγώ είμαι προ ρε μαλάκα, το ίδιο τι έκανε ο Γιασό. Πάμε, full light, πώς έχασες για σου. An ally has been slain. Πήρες με τον επικρύπο. Μας είπες. Τι είναι αυτός ρε μαλάκα. Εγώ είπα, όποιος μου κάνει το Facebook θα δώσω 3 ευρώ. Δύο τον είπες. Κάνω 3. Εγώ παιδιά μην ξεχάσετε τη προσφορά μου για το account Silver 4 και τώρα
Choose your own path. 4.800 site. Ναι. Μαλάκα ο Γκάνα βλέπει ότι δεν είμαι top και δες εξαφανισμένος. Δεν πέρα να 97 πόντους. Και μια μπάλα του μπάσκετ. My spirit is not lost. Ελάτε πάρτε. The sword mirrors its owner. Τι έγινε σήμερα, Πέτα? Τι θα γίνει. Τι λες? Ναι. Ποιο? Το πάρκο. Έχει σπάσει ο Τόλης, θα έχουμε θύματα. Ήδη πήγα. Το διάβανε πιο χαμηλό τουλάχιστον. Ξέρω. Burdens of the Η Βόρχα είναι... Αυτό το λέω ένα κακό μικρό. Έτσι με πήρε μαλάκι. The time for talk is over. Enemy killing spree. Τι τα πω. Cannot go unpunished. An enemy has been slain. Μαλάκα δεν μπορώ, πρέπει να το στο δικό μου account. Μετά το πέσανε εκεί. Μαλάκα τι γίνονται αυτά, τι. Έχω Enemy εκπλαγεί. rampage. Ωραία, θα μπαίνεις και ακόμα κάνουν και θα τους φτάσει. Ωπα, δεν ξέρω βίντεο με τον αρχό. Εγώ δεν μπορώ να πω στο δικό μου. Φέρε μου την μέρα. Τέλειο. Έχω το νερό. Όχι, ναι, αυτό που σου είπα και αυτό για Facebook γίνεται, να το φτιάξεις. Όχι. My hands are stained. Τι γίνεται. Σίγουρα, ούτε hacker. Hacker δεν ξέρω. Ψάξω. Μόνο άμα θυμηθώ το κωδικό του email μου, έτσι. Μόνο άμα θυμηθώ το κωδικό του email. Τι κωδικό πρέπει να είχα βάλει πιο όνομα. Εμένα μου λες μαλάκα εσύ το έχεις βάλει. Ρε, θυμάμαι το κωδικό, αυτό που είχα βάλει και στο Facebook. Αλλά δεν γίνεται να το αλλάξει και αυτό. Learn from your mistakes. An enemy has been slain. Θα πρέπει να φτιάξει ένα Facebook, έτσι. Ναι, λογικά. Μα η μαλάκα έχει 1900 φίλους τώρα, άντε ξαναβάλει. Και από τους 1900 έχω 5 και πάνω από 5.000 τώρα. Ανάλογο και παλό, αλλάζει τέτοιο. Τι. Μη άρεσε. Και πιο πολύ άρεσε που πρέπει να το τίποτα, ας πούμε, του Κάρεν και αυτός. Δεν είναι πρώτο να δώσω. Δεν είναι συνέχεια πρώτη. Αυτό να φανείς. Unnecessary strife. An enemy has been slain. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Τα είδες. Μαλακία. Πλάση. Είμαι και gold. Τροπή μου. Για τα πούστα. I am awake. Τροπή μου είμαι και gold. Δεν ψόξα ρε μαλάκα. Φύγε ρε. Τώρα δεν τρέπομαι είμαι και gold. Όταν έχω σε κόλ. Πάρε αυτό, όχι αυτό ρε. Αυτό. Αυτό. Πάω δεν πάει. Σαν ποτάκι είναι ρε μαλάκα. Ρωτά από ποτάκι. Μου έχεις πάει εσύ που λένε είναι σαν ποτάκια το bronze. Δεν ρίξες την κάμερα. Ρίξτε το λέω. Το έχει δει. Ωραία. Το έχω δει. Λάρη, αυτό, Λέα, ο Βελής μπορεί να το κάνει αυτό.
Παίζει, ναι. Σίγουρα. Ξέρεις χάκερ. Και για να το κάνεις τι έχει θέλει. 5 ευρώ. Αν μου δώσεις δεν ήταν 2 ευρώ. Τζάβα θα κάνει το πίσω. Έχεις εσύ. Έχεις φίλοι. Πρέπει να πες. Όποτε το δεις πες. Όπα, τι. My spirit is not lost. Άσο εκεί πέρα πες του. Μην του πει τίποτα. Έλα Τόλι. Μεγάλο πρόβλημα λέμε. Πες εδώ πέρα. Μαλάκα, τι είναι αυτό ρε πούστη μου. Έχει τα αρχαία του πάνω. Χαμένο gaming. Τι λες ρε μαλάκα, τρελάθηκε η Άννη, πλάκα μου κάνεις. Θες εκεί πέρα. Πώς ήρθες να είναι. Την Άννη, δεν τι κάνει η Ασούρα μαλάκα, έχει εκεί πέρα το... Λοιπόν, report όλους. Πάρτε οίκο. Να πάω αυτό πάω. Όχι αυτό. Ρώτα. Μαλάκα δες, πλάκα μου κάνεις. Δες και η Άννη χειρότερη. Όχι, επίσης. Choose your own Και path. χάνεις τα. Όχι, δεν ήταν επίθεση. Μαλάκα, εσύ δεν μπορείς να τελειώσεις. Τι θα κάνουμε δεν ξέρω τώρα, πώς θα τον νικήσω αυτό. Τι σκάτα ξέρεις και εσύ. Τι σκάταξε, δεν βλέπεις εδώ πέρα μαλάκα η Άννη τι έπρεπε. Για να σκοτωθεί η Άννη μαλάκα για να ψοφήσει πρέπει να πάμε 4 άτομα, πλάκα μου κάνεις. Πολύ απλά με ό,τι ομάδα. Ποιο ούτε ο Μάλφρε μαλάκα, σαν πως την έχει χρησιμοποιήσει. Με Ιωσού μαλάκα έκανα ακόμα πριν έκανα την τρίτη Q και μαλάκα δεν έκανα τίποτα, καθόταν αυτά. Στείλει λίγο μήνυμα στο βέλιο. Αλλά δεν το κάνω. Κάνεις σφουρτή. Ναι. Κάτι δεν είναι οριστικό. Sacrifices must be made. Όχι, τι άκρη να τα πει κάτι. Ο Γιάννης. Σαν ποτάκι πεις. Τρώει έπλο χείο. Μη με πεις ρε. Πάει Γιάννη, εσύ κολλάει. Ναι, Γιάννη, έχει λίγο like. So long I've wanted. Μπράβο, ένα παιδί. Η Q του. Σάβας. Θα βάλω και πολύ magic γιατί σκοπό Δεν κάτω. το πιστεύω ότι μπορεί να ξαναπότε φέρει. Και τι θα κάνω. Ναι. Θα ξυνιστά. Είμαστε στην κάμερα, δεν μπορώ να πω κάτι. Τι να ξανακάνω καινούργιο μαλάκι, έχω φτιάξει 5 Facebook. Αφήσω ο μαλάκης. Το διάβασα. Ποιος, ο Βέιος. Ο Βέιος δεν διάβασε. Στείλ μήνυμα. Στείλ και το email που πήγαινε στο κάνει εκεί. A sword mirrors its Στείλ του μία. Όταν έρθει να το κάνει τη μία, αυτό. Ναι, ρε. Όχι, όχι. Να Να κάνω φαγητό. Ας ξέρεις το Facebook του Βική. Έλα ρε μαλάκα, ξυπνώ και σου λέω εγώ. Ω μαλάκα. Είδες τι κόψε. Γιάννη. Στε φέρνει του λέω εγώ. Βέβαια μια φωτογραφία. Το stream. Learn from your Σελίδα σου. mistakes. Σε μια φωτογραφία. Έλα ρε μαλάκα. Στε φέρνει μας Has been slain. Τέλειο. Κάτσε ρε. Έχω ένα τρίπολ. Λοιπόν. Όχι, δεν είναι. Χως. My spirit is not lost. Έχεις λούρτ. Τι κάνετε. Δεν μπορώ να τον πήραμε. I am awakened. Έλα, πέτα. Άντε δείξει. Leave doubt behind. Έλα τρέκιο. Α, όχι, πήρα να τους ακούσεις.
12-13. Steve, fai streaming ma so io. Μετά ρε. Burdens of the past. Η Άννη έχει 16-5. Report yourself. Λέει αν πάμε το πάρουμε εμείς τώρα. Τι είναι, τι είπε? Να το βάλουμε εμείς πάλι. An ally has Δεν been κατάλαβα. slain. Proceed. Λέει πάμε να το Enemy φωνάξουμε. double kill. Πότε. Αυτό έχει. My hands are stained. Τι. Γιατί. What conflict Τι. awaits? Θα κάνεις ησυχία. I know. Το έστειλα. Οκ, κόβει λίγο αυτή η Άννη. Ξεκόλληλε, Λάρη. Κοίτα, εντελή. Το όχι, Αυτός όμως δεν γίνεται. το βάρτε. Πάει. Ήδη. So long I've Έχω wanted. μια ώρα που δεν έχω χρησιμοποιήσει φλάσσα. Ωραία, ό,τι πρέπει να χρησιμοποιήσω. Άρε, που είναι πρόλαβα έψε. Μαλάς. Triple kill. 1, 2, 3, 4. Σκεφτόμουν αυτό, αλλά και τα δύο καλά είναι. Έλα, τι. Κολάσκας. Φέρε, εγώ θα το πληρώσω. Τι του είπες ρε μαλάκα? Παπούτσι. Double kill. Και μη γαμίσει. Πόσο εδώ. Choose your own path. Εάν ξέρει, αλλά λέω, δεν ξέρει πρέπει να ξέρει. Για τώρα. Πάνε πού σαν. An enemy has been slain. Unstoppable. Πουσάρετε με. Θα το πάω καθαρίζω τον άλλο. Το boost ξέφυγε. A sword Let's go. mirrors its owner. Α, μαλακία. Μαλάκια. Στο ρε. Δεν
The talk is over. Να το πούσει. Πάω μπει εγώ, κολλώνω απ' την άλλη. To serve the greater good. Ας είπε μια άλλη τώρα. Α, δεν είναι. Σε ποιο δεν είναι. Κόμμα. Πόσο έκοψε ο πούσεις. Nicola tiene de vida, no te ayuda a Yo tiene una parte. An ally has been slain. Muy triste, ven. Sí, de eso sí. O sea, sí, Εγώ πήρα. el negro está ocupado. Κοίτα, κοίτα. Εσύ είσαι αντιφάτας Στέφανο. ο βασιλιάς των Κοίτα, όρκων. κοίτα, έχω κι άλλο φωτό. Aquí sí, ¿verdad? Sí. Έχει αρρώδιο. Έλα ρε, σταμάτα. Choose your Γείτονα. own path. Δεν το θέλω εκεί. Ξέρω. Γιατί να έλεγα τώρα ulti ρε μάνε. Το θέλω για την Άννη. Burdens of the past. Τι μου χορεύει όμως. My Α, spirit is πουτάνα, not δικιά μου είναι. Σταμάτα, σταμάτα, σταμάτα. Καλό είναι τώρα μην μόνο το πάνω. My hands are Να, still. πήραμε και μπάρον, ωραία. Έναν παρόν. Πήραμε. Το πάρτε ρε πλάτσις. Άντο! Το σοφά ρε πουστή. Been slain. Γάμο το. Has been slain. Ναι ρε γάμο το, τι πάρουμε έτσι. Μες εδώ πέρα pro face. Vayne. Βρήκα κανένα split εδώ πέρα. Κάσε! Κοίτα, μου δείχνει το λιγαριά του. So long have wandered. Θα καταλάβω.
Πες τώρα ο άλλος, πες. Μαλάκα δεν έκανε. Δεν το πει. Δεύτερο αδεία. Εδώ, από κάτω. Α, τελείωσε. Θα φύγω από. Από κάτω. Μπράβο στον Αχιλή Λέα, ένα πολύ ωραίο game. Μια αξία νίκη. Γεμάτος μπροστά. Λέα